Καλημέρα και από μένα. Καλή εβδομάδα. Καλώς ήρθατε στο 56ο θερινό σχολείο. Ευχαριστώ και τον κύριο συντονιστή για αυτή τη μικρή αλλαγή στο πρόγραμμα. Θα πρέπει κάπως να εξευμενίζουμε το Μέρφυ με μερικά απρόπτα, οπότε αυτό ήταν ένα από αυτά. Ονομάζομαι λοιπόν Δημήτρης Κυριαζάνος και είμαι ερευνητής στο Ινστιτούτο Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών και υπεύθυνος εκπαίδευσης. Οπότε θα σας μιλήσω για την εκπαίδευση στο Ινστιτούτο μας και τις δυνατότητες συνεργασίας με τους φοιτητές, τελειόφοιτους και μεταπτυχιακούς φοιτητές. Θα ξεκινήσω αναφέροντας τις ερευνητικές περιοχές από τεχνητή νοημοσύνη, επιστήμη δεδομένων και μεγάλα δεδομένα, 5G και πλέον ερευνητικά οδεύουμε στο 6G με αρκετά πρωτοποριακή έρευνα και σε αυτό το τομέα, ρομποτική, διαδίκτυο των πραγμάτων, εικονική επαυξημένη πραγματικότητα με εφαρμογές στο ψηφιακό πολιτισμό και τις τέχνες, κυβερνοασφάλεια και φυσική ασφάλεια, καθώς πλέον αυτά έχουν ένα ευρυδικό μοντέλο πλέον. Έχουμε με τα disruptive technologies και την ψηφιακό μετασχηματισμό έχουν επεκταθεί πλέον στο φυσικό κόσμο, δίκτυα και κεραίες. Βλέποντας έτσι το περασμένο χρόνο, με μια ματιά, είχαμε 233 ανθρώπους οι οποίοι συνεργάστηκαν με το Ινστιτούτο σε διάφορες θέσεις, 129 δημοσιεύσεις, 46 διδακτορικούς φοιτητές, με 15 υποτροφίες σε postdoc και επίπεδο διδακτορικού και 35 εργασίες postdoc. Είμαστε ένα Ινστιτούτο με ιδιαίτερες επιτυχίες και σε προγράμματα ανταγωνιστικής χρηματοδότησης και έρευνας, όπως είναι και το πρόγραμμα Horizon Europe, που έχει ξεκινήσει φέτος, καταφέροντας και μια χρηματοδότηση του 6,8 εκατομμύρια ευρώ για το έτος 2020. Η πληροφορική και οι τηλεπικοινωνίες είναι παντού στη ζωή μας και στον κόσμο και έτσι υπάρχει και πάρα πολλές εφαρμογές και η έρευνα μπορείτε να πείτε έτσι αρκετή ποικιλομορφία στο τι μπορείτε να πραγματευτεί η έρευνά σας μέσα στο Ινστιτούτο μας. Έτσι έχουμε από τα πειράματα μέσα στον ανηχωρικό θάλαμο που βλέπετε στο κέντρο, με το να ρυθμίσει τα ηλεκτρονικά και τις επικοινωνίες ενός μη επανδρωμένου συστήματος ή μιας ρομποτικής διάταξης, να καλύψετε ζωντανά έναν αγώνα με χρήση 5G και σύντομα και ερευνητικά και σε 6G ταχύτητες, να μπείτε σε αρχαίους κόσμους και μουσεία με ψηφιακά μέσα και ψηφιακή και εικονική αναπαράσταση. Σημαντικές επίσης ερευνητικές δραστηριότητες σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Έχουμε το κέντρο αριστείας στην τεχνητή νοημοσύνη με τη πολύ σημαντική συνεργασία με την EY και σε θέματα ψηφιακής ανάλυσης εγγράφων. Ενώ μπορείτε να ασχοληθείτε και με πολύ ιδιαίτερα διεπιστημονικά θέματα τα οποία αυτή τη στιγμή απασχολούν πάρα πολύ όχι μόνο το ερευνητικό κομμάτι αλλά και μια σειρά από επιστήμες συμπεριλαμβανομένου και τις ανθρωπολογικές και κοινωνικοπολιτικές επιστήμες, όπως είναι η δημοκρατικοποίηση, θα λέγαμε, της τεχνητής νοημοσύνης, ένα πολύ σημαντικό white paper που είχε βγάλει το Ινστιτούτο μας, ενώ να αναφέρουμε ότι το Ινστιτούτο ήταν από τους πολύ σημαντικούς συντελεστές στην Εθνική Στρατηγική για την τεχνητή νοημοσύνη. Και επίσης να αναφέρω ότι συμπληρώνοντας το οικοσύστημα, σημαντικά είναι και οι δράσεις ψηφιακής καινοτομίας και οι δράσεις συνεργασίας με εταιρείες, οπότε έχουμε και το AHEAD, με το οποίο είναι μια σημαντική συνεργασία του Ινστιτούτου, που αφορά το ψηφιακό κόμβο καινοτομίας και που ολοκληρώνει το οικοσύστημα της έρευνας με εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με πολύ καινοτόμες υπηρεσίες και σχετικές εφαρμογές.
Αυτά μπορείτε να τα δείτε ακολουθώντας τα εργαστήρια και τη δομή του Ινστιτούτου. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ στο καθένα ξεχωριστά, αλλά θα ήθελα να σας καλέσω να περιηγηθείτε στο site μας, όπου εκεί είναι σημαντικό να εντοπίσετε ποιοι είναι οι επιστημονικοί υπεύθυνοι και τα εργαστήρια τα οποία αντιστοιχούν στα δικά σας ενδιαφέροντα, ώστε να αναζητήσετε και μια συνεργασία η οποία μπορεί να έχει διάφορες μορφές. Ξεκινώντας από το επίπεδο των διδακτορικών σπουδών, υπάρχουν προγράμματα υποτροφίας, όπως είναι του Ιδρύματος Σταύρου Διάρχους, όπως είναι του ΕΛΙΔΕΚ, ενώ έχουμε και υποτροφίες συγκεκριμένες του Ινστιτούτου μας με πανεπιστήμια του εξωτερικού και της Αμερικής. Οπότε σας καλώ να πάτε στην ιστοσελίδα μας και να δείτε τις σχετικές υποτροφίες. Παρ' όλα αυτά δεν είναι η μόνη ευκαιρία που μπορείτε, δηλαδή μπορούν να βρεθούν και άλλες ευκαιρίες. Ένα εφαλτήριο για διδακτορικές σπουδές αποτελούν και τα διδρυματικά μεταπτυχιακά προγράμματα, για παράδειγμα. Έχουμε συγκεκριμένα μεταπτυχιακά και εξαιρετικά προγράμματα σπουδών, όπως είναι το μεταπτυχιακό στη Data Science, με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, της τεχνητής νοημοσύνης με το Πανεπιστήμιο του Πειραιά, της ειδικής αγωγής και ψυχοπαιδαγωγικής με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης, επίσης με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης και στη κλινική άσκηση και εφαρμογές στην υγεία, ενώ υπό την οργάνωση του Ινστιτούτου Νανοπιστήμης και Νανοτεχνολογίας και με την υποστήριξη του δικού μας Ινστιτούτου, από τον Οκτώβριο του 2021 υπάρχει και ένα πολύ ενδιαφέρον μεταπτυχιακό σε quantum computing και quantum τεχνολογίες που είναι πραγματικά αναμένεται στα επόμενα χρόνια να έχουν μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη και στο κομμάτι της αγοράς. Οπότε έλεγα λοιπόν ότι με ευκαιρίας παρουσιάζονται τα μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών, να πω ότι αποτελεί μια σύνθεση success story ενός φοιτητή, ο οποίος μετά να θέλει να ακολουθήσει στη συνέχεια αυτών των μεταπτυχιακών σπουδών με τους υπεύθυνους, τους ερευνητές του Δημόκριτου που γνώρισε, να θέλει να συνεχίσει. Οπότε υπάρχει και αυτή πάντα σε συνεννόηση με τους ερευνητές του κέντρου μας. Μπορείτε να συνεννοηθείτε και να συζητήσετε το ενδεχόμενο των διδακτορικών σπουδών στο Δημόκριτο σε συνεργασία με κάποια της χώρας. Επίσης υπάρχει επιλογή των πρακτικών ασκήσεων. Αυτό που χρειάζεται από εσάς είναι να ανατρέξετε και να διαλέξετε κάποια θέματα με μια σειρά προτεραιότητας από ένα ευρύ φάσμα επιλογών που θα βρείτε και τα οποία αντιστοιχούν σε εργαστήρια και επιστημονικούς υπευθύνους και ερευνητές του Ινστιτούτου μας. Μπορούμε να προσαρμόσουμε το θέμα της πρακτικής ανάλογα από διπλωματική εργασίας και πρακτικής μέχρι σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Οπότε, σε κάθε περίπτωση, επικοινωνείτε μαζί μας και με τη γραμματεία του Ινστιτούτου, με το βιογραφείο και μια αναλυτική κατάσταση της βαθμολογίας σας και μπορούμε να συζητήσουμε το πώς θα και ευχαρίστως να τρέξουμε μια πρακτική άσκηση στο Ινστιτούτο μας. Να αναφέρω ότι αύριο είναι η μέρα της πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών. Ξεκινώντας από το πρωί, θα έχουμε δύο εξαιρετικούς προσκεκλημένους μιλητές, τον κύριο Κουρμενάκο και τον κύριο Κορονέλο, όπου θα μας μιλήσουν για εξαιρετικές τεχνολογίες και αγορά εργασίας του αύριο. Αυτό είναι ένα event το οποίο θα οργανωθεί από το Singularity Youth Event. Θα έχουμε μια σειρά από ομιλιών καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, οπότε παρακαλώ μπορείτε να δείτε το πρόγραμμα και αύριο μέχρι τις 5 μπορείτε να δείτε μια σειρά από πολύ ενδιαφέροντα θέματα τους ερευνητές και συνεργάτες του Ινστιτούτου. Ενώ να αναφέρω ότι στις 2 θα έχουμε το Round Table και προσκεκλημένους μιλητές μέσα στα πολύ ενδιαφέροντα θέματα του High Performance Computing, Quantum Computing και Edge Computing.
Αυτά από μένα. Εδώ είναι και τα στοιχεία μου, φυσικά και τα στοιχεία επικοινωνίας με το Ινστιτούτο. Να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας, να σας ευχηθώ σε πρώτη φάση να έχουμε ένα ωραίο θερινό σχολείο με ενδιαφέροντα θέματα, υγεία, ασφάλεια για εσάς και τις οικογένειές σας και φυσικά βεβαίως ακολουθώντας και τη συμβουλή των μελητών μας να προχωρήσετε στον απαραίτητο εμβολιασμό και να απολαύσετε έτσι ένα υγιές και ανέμελο καλοκαίρι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς, Δημήτρη. Υπάρχει μια ερώτηση από τον Μάριο, ο οποίος ρωτάει αν υπάρχει κάποιο ερευνητικό πρόγραμμα για κβαντικούς υπολογιστές και πιο συγκεκριμένα για κβαντικούς αλγόριθμους σε προπτυχιακό επίπεδο. Καλά. Αυτή είναι η ερώτηση. Ναι. Σε κβαντικούς αλγορίθμους σε προπτυχιακό επίπεδο. Ναι, έτσι φαντάζομαι ότι δεν έχει νόημα το προπτυχιακό επίπεδο. Όχι. Είναι αρκετά ερευνητικό ενδιαφέρον. Νομίζω αυτό που ίσως θα έχει πολύ ενδιαφέρον για τον Μάριο και για αυτούς που ενδιαφέρονται είναι να δει, να ανατρέξει στο σχετικό μεταπτυχιακό της του quantum computing, το οποίο θα ξεκινήσει τον Οκτώβριο, να δει από εκεί πληροφορίες. Θεωρώ απαραίτητο σε αυτό το τομέα ένα μεταπτυχιακό και σίγουρα και ένα διδακτορικό ίσως, εφόσον κάποιος θα ήθελε να ακολουθήσει. Σίγουρα, εφόσον υπάρχουν ερευνητές οι οποίοι ασχολούνται, σίγουρα θα υπάρχουν και κάποια θέματα τα οποία θα μπορούσαν να συζητηθούν για μια κάποια πρακτική, ίσως βέβαια περισσότερο σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Αλλά και σε διπλωματική εργασία μπορεί να προσαρμοστεί, εφόσον δηλαδή τον ενδιαφέρει μια διπλωματική εργασία, η οποία βέβαια θα αποτελέσει και γέφυρα για τις μεταπτυχιακές του ή διδακτορικές του σπουδές. Okay.